Εγώ βαράζω. Μόνο αυτό πάλι. Εντάξει, θα βάλουμε νούμερα, εντάξει. 3-7. 3-7. Πάρε αμυντικό, ούτε είναι αυτό. 2-3 φορές να Έτσι είναι πρώτη φορά, ναι. 3-3. 3-10. 3. Δεν την παράσεις εδώ λες. Πρέπει να κάνει μια στροφή. Δεν έχω τίποτα. Θα πάρει και θα 3-7. 7-8. Έκανες. Κατευθείαν πάει. Καλά, πάμε, έλα. 3-13. Δεκατρία Ρωσέλα! Εγώ δεν έχω δημαστικό. Και να λάβει όλοι τώρα. Όχι, τελευταίο. Όχι τελευταίο. Τελευταίο δοκιμαστικό. Κόπα, 3-4. 4-6. 6-12. Καλύτερα πάμε κατώρα. Γιατί άλλη θα βάζει να βάλει. Δεν το Ωραία, ο Γρηγόρης δεν θέλει και όλοι θα μειώνουν ένα. Τουλάχιστον ξέρω να μετράμε. Πάει και στο vlog αυτό, έτσι. Εντάξει, είμαστε. Άντε άλλη μια δοκιμαστική. Δεν πάμε γρήγορα. 3-8. 8-2. 4-8. 8-10. 9-2. 2-13.